Άρχισες από μηδέν και αυτό ξεκίνησε μόνο ότι δεν ξέρεις γλώσσα, καθόλου τίποτα και δεν έχεις χαρτιά. Και ξεκίνησε από μηδέν. Λοιπόν, λέγομαι Καβέλα Σπιλίνκα, γεννημένη 31 Οκτώβρου 1979. Η καταγωγή μου και γεννήθηκα στη Γεωργία. Εγώ ήρθα στην Ελλάδα το 2003. Επειδή κατάγομαι τη χώρα που είναι προ-Σοβιετική Ένωση, ήταν δύσκολα τα πράγματα. Ήταν πολύ κατώτερος μισθός, δεν ήταν τα πράγματα ακόμα τακτοποιημένα και εντάξει, εμείς η νεολαία ψάχναμε την καλύτερη ζωή. Ήμουν 23. Τώρα είμαι 46. Μια ζωή. Ακριβώς όσο ήμουν στην Ελλάδα, στη Γεωργία, τόσο είμαι στην Ελλάδα. Έχω τελειώσει νομική σχολή. Απλά σας αναφέρω ξανά ότι ήταν πολύ χαμηλός ο μισθός. Τουλάχιστον τότε ήταν 50 ευρώ ούτε καν. Βασικά ήμασταν νέα παιδιά, εγώ και ο άντρας μου ήρθαμε και θέλαμε να καλυτερεύσουμε τη ζωή μας, παιδί μου, αλλά με άποψη ότι κάποια στιγμή θα γυρίσουμε. Αυτό. Αλλά αυτό όταν έρχονται τα παιδιά, δυστυχώς δεν γίνεται. Συναισθήματα τώρα κανένας δεν θέλει να φύγει από το τόπο του. Αυτό είναι η αλήθεια, δεν υπάρχει περίπτωση. Δηλαδή και τα παιδιά, ας πούμε, εδώ υπάρχουν Σαββατοκύριακα κάποια σχολεία, γεωργιανά σχολεία και εξηχόνια τα έστειλα στα παιδιά μου για να μην χάσουν τα πατρική τους γλώσσα κτλ. Τα κατάφερα αυτό. Αλλά οι συναισθήματα αυτό δεν περιγράφεται. Θέλεις πίσω, γιατί δεν είσαι τίποτα. Τίποτα δεν είσαι. Ήρθες εδώ, εντάξει, 2 ξαδέλφια, αλλά δεν είσαι τίποτα. Και αρχίζεις από μηδέν.